Η Σιγκαπούρη το βράδυ δείχνει το ίδιο όμορφη όπως και την ημέρα. Όμως, αυτό το βράδυ η δικιά μου η διάθεση δεν είναι η καλύτερη. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Αφορμή για το βίντεο αυτό είναι ότι δεν πέρασα καλά σήμερα το βράδυ. Γιατί όφιλα να πάω σε μία υποχρέωση. Και ως οικείος Μητροπολίτης φόρεσα το ράσο μου, φόρεσα το εγκόλπιό μου και πήγα εκεί να τιμήσω αυτούς που με καλέσανε για την εκδήλωση. Όμως είναι η βραδιά του Halloween. Και πολλοί Ασιάτες με πλησίασαν και μου είπαν ότι αντιθήκατε για το βράδυ και είστε έτσι και δεν είστε κανονικά όπως συμπεριφέρονται και δίνονται οι περισσότεροι άλλοι άνθρωποι. Είναι αλήθεια ότι η ενδυμασία του Ορθόδοξου κληρικού στην Ασία πολλές φορές μπερδεύεται είτε με τους μουσουλμάνους είτε με άλλες, θα λέγαμε, αντιλήψεις και εικόνες. Οι Ασιάτες δεν έχουν συνηθίσει την ενδυμασία του Ορθόδοξου κληρικού. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα μπορούσαμε να φτιάξουμε κάποια στιγμή ένα άλλο βίντεο και να το αναλύσουμε. Ας επιστρέψουμε όμως στην αιτία του σημερινού προβλήματος που μου φέρε δυσαρέσκεια. Και ήταν το Halloween. Ένα έθιμο το οποίο έχει να κάνει με τη Δύση, όχι με την Ασία, αλλά όμως για εμπορικούς λόγους στην Ασία γιορτάζεται την 31η Οκτώβρη, όπως και στον υπόλοιπο κόσμο, χωρίς λόγο. Χωρίς λόγο, αφού είπαμε, μόνο για εμπορικούς σκοπούς. Τι είναι πραγματικά το Halloween? Έψαξα κι εγώ, βρήκα τις πληροφορίες και θα σας τα πω αμέσως τώρα. Γιορτάζεται πάντα λοιπόν τη νύχτα της 31ης Οκτωβρίου, όπου τα παιδιά κατά κανόνα ντύνονται, μεταμορφώνονται σε κάτι τρομακτικό και πηγαίνουν από σπίτι σε σπίτι, χτυπούν τις πόρτες και ζητούν σαν κέρασμα γλυκά για να μην τους τρομάξουν. Η γιορτή αυτή συγχέεται με τις ελληνικές απόκριες, όμως διαφοροποιείται κατά πολύ από αυτές, καθώς το Halloween έχει περισσότερο μυστικιστική χρειά. Αποτελεί εξέλιξη της αρχαίας κέλτικης γιορτής Samhain. Στην σημερινή της μορφή όμως η γιορτή δεν ασχολείται πια με φαντάσματα και πνεύματα, αλλά περισσότερο με διασκέδαση, γιορταστικές μεταφιέσεις και γλυκίσματα. Για τους Κέλτες η μέρα αυτή σημάδευε το τέλος της συγκομιδής και την αρχή του χειμώνα και ταυτόχρονα η αλλαγή της εποχής που ήταν μια γέφυρα ανάμεσα στον πάνω και στον κάτω κόσμο, στους ζωντανούς και στους νεκρούς. Με την πάροδο των αιώνων η γιορτή πήρε αρχικά χριστιανικό χρώμα, κυρίως στη Δύση όπου γιορταζότανε, και στη συνέχεια μετασχηματίστηκε από μια παγανιστική τελετή σε μέρα μεταφιέσεων με εύθυμες παρελάσεις και κεράσματα γλυκών σε παιδιά και ενήλικες. Η ρίζα της λέξης Halloween προέρχεται από το All Hallow Event και δηλώνει την παραμονή της γιορτής των Αγίων Πάντων. Αυτό βέβαια για τη Ρωμακαθολική Εκκλησία, να το τονίσουμε, όχι για μας την Ορθόδοξη Εκκλησία. Σήμα κατά τεθέν της γιορτής αυτής είναι τα φαναράκια που είναι φτιαγμένα από πραγματικές κολοκύθες, πάνω στις οποίες υπάρχουν χαραγμένα ανθρώπινα χαρακτηριστικά. Άλλοτε πιο ευχάριστα και αστεία και άλλοτε πιο τρομακτικά. Το έθιμο της κολοκύθας όμως έχει και ρίζες από ένα παλιό Ιρλανδικό μύθο, αυτόν του τσιγκούνι και πειραχτήρι Τζακ. Σύμφωνα λοιπόν με το μύθο, ο Τζακ είχε καλέσει τον έξαποδό να πιούν ένα ποτό μαζί. Όμως ο Τζακ ήταν τσιγκούνης και κακός και δεν ήθελε να πληρώσει για το ποτό του και έτσι έπεισε τον έξαποδό να μεταμορφωθεί σε ένα νόμισμα ώστε να μπορέσουν να πληρώσουν για τα ποτά τους. Μεταμορφώθηκε λοιπόν ο έξαποδός σε νόμισμα, αλλά ο Τζακ αντί να πληρώσει τον έβαλε στην τσέπη του δίπλα σε ένα σταυρό και έτσι ο εξαποδό δεν μπορούσε να πάρει την κανονική του μορφή. Ύστερα από πολλά παρακάλια, λέει ο μύθος, ο Τζακ αποφάσισε να τον ελευθερώσει, αρκεί να του έδινε υπόσχεση ότι δεν επρόκειτο να τον ενοχλήσει για ένα χρόνο
και δεν θα διεκδικούσε την ψυχή του όταν θα άφηνε το μάτιο του το κόσμο. Έτσι πέρασε ο χρόνος και ο έξω από εδώ ξαναεμφανίστηκε την ώρα που ο Τζακ προσπαθούσε να κόψει ένα φρούτο από κάποιο δέντρο. Ζήτησε λοιπόν από τον έξω από εδώ να ανέβει στο δέντρο και να του κόψει ένα φρούτο. Ο έξω από εδώ ανέβηκε και ο Τζακ γρήγορα σκάλισε ένα σταυρό στον κορμό του δέντρου. Έτσι δεν μπορούσε να τον πιάσει και ήταν παγιδευμένος και δεν μπορούσε να κατέβει από το δέντρο. Γι' αυτό παρακάλεσε τον Τζακ να τον ελευθερώσει και του υποσχέθηκε ότι δεν θα το ενοχλήσει για 10 ολόκληρα χρόνια. Τότε ο Τζακ τον ελευθέρωσε. Ο μύθος συνεχίζει. Πέρασαν αρκετά χρόνια και ο Τζακ κάποια στιγμή άφησε το μάτιο του το κόσμο. Πήγε στον παράδεισο, αλλά ο Θεός δεν τον δέχτηκε, καθώς ο Τζακ ήταν ένας άνθρωπος τσιγκούνης, μίζερος και κακός. Έτσι τον έστειλε στην κόλαση. Όμως ούτε εκεί τον θέλανε και του θυμήσανε την υπόσχεση που του είχαν δώσει νωρίτερα. Είπε λοιπόν στο Τζακ να φύγει και από την κόλαση. Όμως ο Τζακ ρώτησε τον εξαποδό πώς θα φύγω, έξω έχει σκοτεινιά. Και ο εξαποδό πήρε ένα αναμένο κάρβουνο και του το έδωσε να πορευθεί μέσα στη νύχτα. Ο Τζακ έβγαλε ένα ραπάνι που το κουβαλούσε μαζί του καθώς ήταν από τα αγαπημένα του φαγητά σύμφωνα με το μύθο, το χάραξε και έβαλε μέσα σε αυτό το κάρβουνο. Από τότε περιπλανιέται στον κόσμο, μη μπορώντας να βρει κάποιο μέρος να αναπαύσει την ψυχή του, αφού ούτε στον παράδεισο ούτε στην κόλαση ήταν καλοδεχούμενος. Έτσι κάθε χρόνο στο Halloween, παραμονή των Αγίων Πάντων, οι Ιρλανδοί σκάλιζαν πατάτες, κολοκύθιες, ραπάνια και έβαζαν μέσα ένα κερί και το τοποθετούσαν κοντά σε παράθυρα, έτσι ώστε να κρατάνε μακριά τα κακά πνεύματα και κυρίως το πνεύμα του τσιγκούνι και πειραχτήρι Τζακ. Αυτός ήταν ο μύθος από την Ιρλανδική παράδοση. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα έθιμο το οποίο έχει να κάνει με την Δύση, έχει να κάνει ουσιαστικά με τους Ρωμαιοκαθολικούς και δεν έχει τίποτα να κάνει με την Ελλάδα, την Ανατολή και την Ασία. Όμως, όπως είπαμε και πριν, είναι ένα έθιμο το οποίο πουλάει, διότι ο κόσμος θα βγει έξω, θα ντυθεί περίεργα, οπότε θα αγοράσει στολές, θα πιει, θα γλεντήσει και τα μαγαζιά σήμερα θα έχουν παραπάνω δουλειά. Και εγώ που θα βγω να κάνω την δουλειά μου θα νομίζουν ότι συμμετέχω σε αυτό το έθιμο το οποίο δεν έχει να κάνει τίποτα με μένα. Αυτά λοιπόν από τη Σιγκαπούρη και μέχρι εμένα να μου περάσει στεναχώρια και δυσαρέσκεια, εμείς θα τα ξαναπούμε. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Ντάμα.